Φοβάμαι να σας πειράζει να μιλήσω από εδώ γιατί έχω συνηθίσει. Λίγο ησυχία, παιδιά. Καταρχήν να πω ότι χαίρομαι που βρίσκομαι σε ένα τέτοιο κοινό. Χαίρομαι που βρίσκομαι σε ένα τέτοιο κοινό και θα ήθελα να μιλήσω λίγο και να με ρωτήσετε πολύ αν θέλετε. Θα προσπαθήσω να είμαι σύντομος. Θα προσπαθήσω, λέω, να είμαι σύντομος, να μιλήσω. Δεν παίζει. Θα προσπαθήσω να είμαι όσο πιο πολύ μπορώ πιο σύντομος και μπορείτε να με ρωτήσετε οτιδήποτε θέλετε, από το πιο απλό μέχρι το πιο δύσκολο. Συλλογική σύμβαση. Από όσο μπορώ να γνωρίζω, η συλλογική σύμβαση κατά την 99% θα είναι η ίδια με την προηγούμενη. Δεν υπάρχει περίπτωση, από ό,τι φαίνεται, θέλετε για λόγους εκλογών. Θέλετε για λόγους οι οποίοι έχει βεβαιωθεί ότι δεν μπορούμε ουσιαστικά να κινητοποιηθούμε μέσω του όπλου της σύμβασης. Δεν βλέπω την περίπτωση να παίξουν αλλαγές σε αυτό το οποίο υπάρχει αυτή τη στιγμή. Απλά θα πάνε οι δύο πρόεδροι και θα υπογράψουν. Αυτά μας είπε ο κ. Κοντός στην επίσκεψη που είχαμε και δεν νομίζω ότι χρειάζεται και να ανοίξουμε παραπάνω να βελτιωθεί η σύμβαση στρατηγικά. Για ποιο λόγο? Αφενός γιατί είμαστε ανισχυροί, αυτό πρέπει να το παραδεχτούμε. Νομίζω ότι πιο πολύ το είπαν και έτσι είναι. Αφετέρου γιατί με το που την υπογράφουμε λύνουμε ένα βασικό πρόβλημα. Και αν σκεφτείτε αυτή τη στιγμή να έλεγε αυτός ότι εγώ θέλω εκτόσεις, πώς θα αντιδρούσαμε και πόσο έτοιμοι είμαστε σαν κλάδος να το αντιμετωπίσουμε. Συνεπώς αυτό να θεωρείται σχεδόν σίγουρο ότι λύνεται. Τώρα, όσον αφορά, επειδή άκουσα κάποιες απορίες, οι ατομικές συμβάσεις στην Ελλάδα είναι 11. Οι ατομικές συμβάσεις στην Ελλάδα είναι 11. Είναι και οι 11 από την Αττική, είναι και οι 11 από το Σεπτέμβριο του 12 και είναι με την πρωτοβουλία τότε του κ. Παπαγεωργόπουλου. Αυτοί λοιπόν οι 11 πληρώνονταν μέχρι πρόσφατα ένα μήνα νωρίτερα. Και τα Χριστούγεννα που είχαμε πάει, που μας πέρασαν, που είχαμε κάνει μια επίσκεψη σαν Αχαΐας και Αττικής με τον κ. Λουράντο στον Κοντό και το κουβεντιάσαμε το θέμα αυτό, πήραμε την ίδια απάντηση που πήραμε και τώρα, ότι με την υπογραφή της νέας συλλογικής σύμβασης δεν θα υπάρχουν ατομικές συμβάσεις, όμως να ξέρετε ότι ο νόμος τις προβλέπει. Έτσι. Θα καταργηθούν αυτές οι συμβάσεις. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι μελλοντικά είναι στο πρόγραμμα να γίνει? Όχι. Σημαίνει ότι ανά πάσα στιγμή μπορεί να κινητοποιηθεί νόμιμα ένας τέτοιος απροσπατικός μηχανισμός εφόσον βρει πάτημα στον κλάδο. Και εδώ πρέπει να πάω στο δεύτερο πρόβλημα. Που λέγεται το ωράριο, στο δεύτερο ζήτημα που άκουσα. Το ωράριο, παιδιά, δεν είναι πρόβλημα της κοινωνίας, ούτε πρόβλημα του συνδικαλισμού, ούτε πρόβλημα του Θεοδοσιάδη, του Ράτη, του Σοκιαδόπουλου. Είναι πρόβλημα δικό μας. Γιατί το κρύβουμε αυτό το πράγμα? Υπάρχει ωράριο από την ώρα που εμείς δεχόμαστε να έχουμε θέμα. Όταν λέμε ότι πάμε όλοι μαζί, πάμε στο ωράριο όλοι μαζί, όχι. Άρα δεν είμαστε όλοι μαζί. Όταν ο άλλος δέχεται απριόρι ότι εκμεταλλεύεται ένα νόμο που κανιβαλίζει, αν τον πεις ότι είσαι μαζί σου, κοροϊδεύεσαι, αν τον πεις ότι είναι απέναντί σου, δεν μπορείς να κινητοποιηθείς. Βρείτε μου τη λύση. Βρείτε μου τη λύση. Δεν υπάρχει λύση. Έχουμε συνειδητοποιήσει αυτή τη στιγμή τι ισχύει με το ωράριο. Επειδή άκουσα για πενθήμενο 40. Καταρχήν, επειδή είναι δικιά μου ιδέα, δεν ξέρω πού θα καταλήξει η αντιμετώπιση μέσω του θεσμού των εφημεριών και έτσι εκφράστηκε ως κοινή θέση των παρατάξεων που ως σύνολο αντιπολίτευσης διοικούν, πιστεύω ότι είναι η μόνη ρεαλιστική προσέγγιση. Τι λες, ναι, λέω δηλαδή, είπα δηλαδή ότι από την ώρα που αν πάμε στον όποιο υπουργό και το πούμε, θέλουμε να καταργηθεί ο νόμος, θέλουμε πενθήμενο 40ωρο, η απάντηση που θα πάρουμε, ξέρετε ποια είναι? Είναι ψηφισμένη νόμοι μνημονιακοί, η χώρα έχει υποχρεώσεις, καλή σας μέρα, γεια σας. Ποια θα είναι η επόμενη κίνηση ενός κινήματος? Μας λες γεια σας, σου αλλάζουμε τα πετρέλαια. Μπορούμε να το κάνουμε? Φυσικά και δεν μπορούμε. Πώς μπορούμε να προσεγγίσουμε πονηρά το θέμα, ώστε τουλάχιστον να κερδίσουμε δύο πράγματα? Το ένα είναι αυτοί που εφημερεύουν να μην αισθάνονται, θα μου επιτρέψετε την έκφραση, μαλάκες. Το δεύτερο είναι να καταργηθεί το α του Άδωνη. Το α του Άδωνη. Δηλαδή, γι' αυτό είπα ότι πρέπει να πούμε τι ισχύει. Αυτή τη στιγμή έχουμε δύο νόμους για το ωράριο.
με Α και Β. Ο Β είναι ο νόμος Λοβέρδου. Ο οποίος νόμος Λοβέρδου, όσο και σας φανεί παράξενο, είναι πολύ καλός στα μνημονιακά πλαίσια. Ο νόμος Λοβέρδου αντιμετωπίζεται. Ο νόμος Άδωνη δεν αντιμετωπίζεται. Ο νόμος Λοβέρδου, όπως λέγεται τις διαφορές, ταυτίζεται με το ωράριο των εφημεριών και απαγορεύει τον κανιβαλισμό. Δηλαδή, ο διευρυμένος είναι υποχρεωμένος να είναι μεν δίπλα στον εφημερεύοντα, να αποκτά δεσπόζουσα θέση επειδή κάνει παραπάνω εφημερίες, όμως δεν μπορεί να υπερβεί την εφημερία. Ούτε έχει το δικαίωμα να κάνει στριφτές. Ο νόμος του Άδωνη τι λέει? Λέει ότι εφημερεύει η κυρία Τσιρονά, και επειδή εγώ δεν έχω δουλειά να κάνω που είμαι δίπλα της, κατά τις 10 πλακώνω, είμαι και στο δρόμο στη ροή του ρεύματος πριν από την κυρία Τσιρονά, ανοίγω τα φώτα μου, κάθομαι 10 με 12 που τσακώθηκα με τη γυναίκα μου γιατί δεν είχα τι να κάνω, και 12 φεύγω. Και επειδή βαριστομάκιασα το μεσημέρι, ξαναπάω κατά τις 4 που αρχίζει η νέα ροή, κάθομαι άλλες 3 ώρες και γίνομαι άρχοντας. Η κυρία Τσιρονά θα παλοκοθεί μέχρι τις 11. Και δεν μπορεί να φύγει. Γιατί αν φύγει θα την πάρει μέσα. Η πρόταση λοιπόν αυτή που κάνουμε. Δεν είναι έτσι που το λέτε. Δεν είναι έτσι. Η διαφορά είναι στον τελευταίο νόμο ότι λέει ότι οι διευρυμένοι πρέπει να τηρούν κάτι ελάχιστο. Κάνετε λάθος. Δεν κάνω καθόλου λάθος, το έχω δει χτες. Κάτι ελάχιστο. Ξέρετε τι θα πει το ελάχιστο. Αφήστε με να σας πω εγώ πώς είναι και εσείς να μπορείτε να με διαψεύσετε. Η πρώτη περίπτωση που αναφέρομαι. Αυτό που ισχύει τώρα. Η πρώτη περίπτωση που αναφέρομαι είναι η περίπτωση που λέει ότι ανοίγει και κλείνει όποιος θέλει, ό,τι ώρα θέλει, χωρίς να το δηλώσει, χωρίς να κάνει τίποτα. Όποτε θέλει και για όσο διάστημα θέλει. Η δεύτερη περίπτωση είναι ότι ανοίγει. Αυτός όμως δεν έχει το πλεονέκτημα να μπει στις καρτέλες εφημεριών. Αυτό είναι το μόνο που δεν έχει. Ο άλλος που δηλώνει για εξάμηνο μπαίνει στις καρτέλες εφημεριών και ακολουθεί υποχρεωτικά το ωράριο εφημεριών του Συλλόγου. Δεν είναι έτσι. Δεν το ξέρετε καλά, κύριε. Είναι ελάχιστο. Μπορεί να μην εφαρμόζεται. Ακολουθεί το ωράριο εφημεριών του Συλλόγου. Κατελάχιστο. Εγώ να δεχτώ ότι είναι και κατελάχιστο. Ξέρετε τι θα πει κατελάχιστο? Ξέρω τι θα πει κατελάχιστο. Λοιπόν. Θα καθίσει όμως, στην πράξη αυτό γίνεται. Στην πράξη αυτό γίνεται. Και ξέρετε τι έχει γίνει? Επί της ουσίας, τώρα πιανόμαστε από τη δίκα και την κάνουμε τριχιά. Επί της ουσίας, αν ρωτήσετε, οι δηλώσεις των διευρυμένων έχουν μειωθεί. Γιατί να πάει ο άλλος και να δεσμευτεί όταν μπορεί να αποδεσμευτεί. Άρα λοιπόν εμείς τώρα έχουμε να αντιμετωπίσουμε τον κανιβαλισμό της εφημερίας στο μεδούλι του και τον κανιβαλισμό της αφαιρεσίας στο μεγαλείο του. Αυτό αντιμετωπίζεται μόνο εάν μας πει η κυβέρνηση τι ορίζει ως εφημερία. Και να είστε σίγουροι ότι αν αποσυρθούν οι πινάκες, η κυβέρνηση θα έχει πρόβλημα. Σωστή η τοποθέτηση της Αμαλίας. Έχει μια δυναμία αυτό. Δεν μπορεί να πάει κανένα σχέδιο που να έχει πλεονεκτήματα. Και αν πει αυτό, θα πρέπει να καταργήσει όμως και το Α. Το Άδωνη. Δηλαδή, όταν θα ορίσει ότι τα φαρμακεία θα είναι ανοιχτά τα βράδια καθημερινά, τις Κυριακές και τις Αργίες, πρέπει να καταργήσει και την πρόβλεψη Άδωνη. Οπότε τουλάχιστον θα έχουμε κερδίσει ότι έχουμε απέναντί μας μόνο τον νόμο Λοβέρδου πλέον. Γιατί αυτή τη στιγμή έχουμε και τον νόμο Λοβέρδου και τον νόμο Άδωνη. Είναι ένα κέρδος. Από εκεί και πέρα. Όλα καταργούνται. Όλα καταργούνται. Δεν καταργείται. Πρόσεξε. Σας είπα γιατί. Γιατί θα μείνει ένας μνημονιακός νόμος. Θα το πιέσεις. Εκεί μπορείς να το πιέσεις. Να ξέρουμε τι περιθώρια κινήσουν και ένα διοικητικό συμβούλιο. Ένα διοικητικό συμβούλιο το οποίο θέλει να το κυνηγήσει το θέμα, πίνακες μπορεί να αποσύρει. Να κινητοποιήσει τον κλάδο, άμα δεν μπορεί να κινητοποιηθεί, δεν μπορεί να το κινητοποιήσει. Δηλαδή, εγώ μπορεί εύκολα να του πω ότι δεν σου δίνω πίνακες στην Αγαΐα. Ξέχασέ τους. Θα ανοιγοκλίνει όποιος θέλει. Δεν μπορώ να του πω όμως ότι θα τους οδηγήσω σε 50 μέρες απεργία, άμα δεν μπορούν να κάνουν δύο. Άρα λοιπόν κερδίζω, για να γίνω σαφής, το Α του Άδωνη, παραμένει το Β Άδωνη Λοβέρδου και έχω τουλάχιστον και τη σιγουριά ότι όποιος εφημερεύει δεν θα το ανοίγει κι άλλος δίπλα ή άλλος παραδίπλα ή άλλος από την αποπάνω μεριά. Προχωράμε. Αφήστε να τελειώσω. Και μετά, για να με ρωτάτε, πρέπει να τελειώνω ρε παιδιά. Δεν γίνεται αυτό. Πώς αντιμετωπίζετε, κατά τη γνώμη μου, γιατί εγώ στην Αγγλία δεν έχω πρόβλημα. Έτσι. Πώς αντιμετωπίζετε εκεί που υπάρχει πρόβλημα. Αντιμετωπίζεται αν όλοι οι συνάδελφοι αντιληφθούν ότι για να λυθεί το ωράριο πρέπει να πονέσουν όλοι.
δεν αντιμετωπίζεται με διαφορετικό τρόπο. Λάβατε επίσης υπόψη σας ότι το περίφημο 48ωρο μας αρέσει ή δεν μας αρέσει. Είναι καταρχήν έως 48ωρο. Να μην σας κοροϊδεύουμε, δεν είναι υποχρεωτικό 48ωρο, είναι έως 48ωρο. Αυτό καθορίζεται από τη διάθεση του κάθε συλλόγου ή και από τη διάθεση του Υπουργείου. Δεν μπορεί όμως να σου πει θα δουλεύει 48, μπορεί να πει όμως ότι θα δουλεύει έως 48. Και το 48 αυτό επίσης έχει και τις εφημερίες. Αυτά είναι 40 συν 8 η εφημερία. Είναι 48 μαζί με τις εφημερίες. Αυτή τη στιγμή πάει ο Πανελλήνιος, αν δεν κάνω λάθος, να το πάει σε 40 συν 8, όποιος θέλει χρησιμοποιεί αυτές τις 8 ώρες όπου θέλει, Δευτέρα, Τετάρτη, Σάββατο, συν 8 των εφημεριών. Δηλαδή 48 συν 8. Έτσι. Μην μπερδευόμαστε. Διευκρίνηση κάνω, Αντρέα. Αντρέα, τι ψήφισε ο Πανελλήνιος? Δεν ψήφισε τίποτα. Δεν ψήφισε, πάει, πρόκειται. Έχει ψηφίσει. Πρόκειται. Δεν υπάρχει τίποτα. Αυτές οι ψηφοφορίες που γίνανε με τους μισούς απ' έξω και έτσι. Αυτά είναι σαν. Δεν υπάρχουν αυτά. Αυτή ισχύει. Ναι, εντάξει, δεν υπάρχουν. Και ήταν 48ωρο πλην εφημεριών. Λοιπόν, προσέξτε, παιδιά, γιατί καταρχήν 8 ώρες εφημερίες δεν κάνει κανένας. Ξέρετε τι σημαίνει 8 ώρες εφημερίες? Το μήνα. Ότι εφημερεύεις κάθε μία φορά το μήνα. Μια φορά την εβδομάδα. Όχι, Εβδομαδιαίως. Εβδομαδιαίως, ναι. Πρέπει να εφημερεύεις κάθε μήνα 3-4 φορές. Εγώ στην Αχαΐα που τα. Πρέπει, παιδιά, μιλάμε για εβδομαδιαίως. Είχαμε τελείως. Γιατί με διακόπτουνε, γι' αυτό δεν μπορώ να βγάλω εγώ. Πρέπει να διαιρέσετε τις ώρες, να πολλαπλασιάζετε τις ώρες που εφημερεύετε επί των αριθμών των εφημεριών και να το διαιρέσετε δια του 12. Εμένα στην Αχαΐα μου βγάζει 2,1 αναφαρμακείο, αναπόρτα. Στην Ελλάδα είναι 3 ώρες επιπλέον. 3, ωραία. Δέχομαι εγώ. Εγώ στην Αχαΐα λοιπόν έχω 42 ώρες εργάσιμες και 2,1 εφημερίες. 44, 45 ευγενικά. Με βάση το ευρωπαϊκό δίκαιο που έτσι το έχω δει γραμμένο, έτσι μου το έχουν δώσει, το 45 μπορεί να γίνει 48, μπορεί να μην γίνει. Το πενθήμερο τακτικά μας συμφέρει να μην το αναφέρω. Αν βάλετε το πενθήμερο στην Αττική, δεν θα βρείτε λύση. Ο κάθε σύλλογος μπορεί να διανοίγει το 48ωρο και σε 5 μέρες και σε 6 μέρες. Εγώ δηλαδή έχω πρόγραμμα στην Αχαΐα και 48ωρο με 5 μέρες. Υπάρχει και πρόγραμμα 48ωρο με 6 μέρες και με 7 μέρες και με 157 μέρες. Μας ενδιαφέρει τελικά στο ωράριο να έχουμε συγκεκριμένο αριθμό ωρών που να συμπεριλαμβάνει τις εφημερίες και από εκεί και πέρα το θέμα του αριθμού των ημερών θα το χειριστεί ο σύλλογος και κατά τη γνώμη μου στην Αττική ο τομέας. Είναι η μόνη λύση για να βρείτε ιδέξοδο στην Αττική η ρεαλιστική. Τώρα, την Τετάρτη, 2 λεπτά. Αναφαρμακοποιό ή αναφαρμακείο? Αναπόρτα φαρμακείου. Δεν υπάρχει φαρμακοποιός, παιδιά, γιατί εγώ παίρνω 5, δηλαδή δεν έχει λογικό ερμό αυτό. Μαζευόμαστε 5 και έχουμε 5, 48, 240. Δεν μοιράζονται 240 ώρες σε μια εβδομάδα, μην τρελαθούμε. Είναι αναπόρτα. Αυτά είναι αναπόρτα. Το λέει η λογική. Δεν χρειάζεται να είναι διατυπωμένο σε χαρτί. Το λέει και είναι η λογική. Το φαρμακείο είναι φαρμακείο. Είτε είναι 18 άγγες, είτε 200 άγγες. Λοιπόν, τρίτο θέμα. Μη συνταγογραφούμενα. Να ευχηθούμε να μην σκάσει. Τουλάχιστον τώρα. Μέχρι να αλλάξει ένα πολιτικό περιβάλλον. Όταν επισκεφθήκαμε πάλι, σαν και η κυρία Δραγανή που ήταν παρούσα, σαν Φαρμακευτικό Σύλλογο Αττικής και Αχαΐας, την αντιπροσωπεία του ΣΥΡΙΖΑ με τον υπεύθυνο υγείας, τον κύριο Ξανθό, πήραμε τη διαβεβαίωση, και εγώ οφείλω να πιστεύω αυτά που μου λένε, ότι τα μη συνταγογραφούμενα όχι μόνο δεν θα αλλάξουν κανάλι διανομής, αλλά θα συνταγογραφούνται και κανονικά. Στην ερώτηση όμως που του έκανα, αν έχουν ήδη πάει στο σούπερ μάρκετ, τι θα κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ, κοίταζε δεξιά του και αριστερά του χωρίς να μου απαντάει. Και αν θέλουμε να είμαστε πολιτικά ρεαλιστές, μια νέα κυβέρνηση, αν ήδη έχουν πάει τα μισήφα στο σούπερ μάρκετ, δεν μπορεί να τα βάλει και με όλη την αστική τάξη της χώρας για να σωθούν τα φαρμακεία. Θα βάλει προτεραιότητες. Καλό λοιπόν είναι, για να είμαστε ρεαλιστές και σωστά τακτικιστές, είναι από τους και να ευχόμαστε νόμους που ο Τσίπρας θα καταργήσει. Να το δούμε, εγώ δεν είμαι σίγουρος γι' αυτό.
Απαντάω. Εντάξει, εγώ δεν είμαι σίγουρος. Γιατί έτσι μ' αρέσει. Εγώ δεν είμαι σίγουρος. Το στηρίζω το ΣΥΡΙΖΑ, αλλά δεν είμαι σίγουρος ότι όσα λένε ότι θα καταργηθούν, θα καταργηθούν. Και από την ΕΟΚ θα βγαίναμε κάποτε, αλλά δεν βγήκαμε τελικά. Έτσι. Γιατί μετά, αν θυμάσαι συναδέλφισσα, υπήρξε η λογική του επιθυμητού και του εφικτού. Έτσι. Άλλο το επιθυμητό, άλλο το εφικτό. Αυτό είναι εφικτό. Το να καταργηθεί. Το δικό μας είναι εφικτό. Ένα λεπτό, συναδελφοί. Τώρα τον διακόπτουμε συνέχεια. Θα τελειώσει ο χρόνος και δεν θα μπορέσει να μιλήσει άλλο συνάδελφος. Αν μου έλεγες για τις τράπεζες, εκεί μπαίνει το πολιτικό εφικτό. Εντάξει, πάμε. Σαν κλάδος. Έχω την εντύπωση ότι σαν κλάδος η μόνη ουσιαστική προσπάθεια που έχει γίνει για το θέμα έγινε τον Ιούλιο του 2011, όταν μαζευτήκαμε το Δουσού του Ποφουσού και οι 5 μεγάλοι σύλλογοι ως πρόεδροι να κουβεντιάσουμε πού μπορούμε να καταλήξουμε στο ωράριο. Δεν έγινε έκτοτε καμία σοβαρή κουβέντα κορυφής και βάσης στο θέμα του ωραρίου. Ο Λουράντος το έχει κόκκινη γραμμή το θέμα. Η κόκκινη γραμμή μπορεί να έχουμε τώρα ό,τι θέλουμε. Λέμε, εγώ ήθελα να σας πω την αλήθεια, δεν σας λέω ούτε να κάνω συμπολίτευση και αντιπολίτευση στον όποιο Λουράντο και στον όποιο Θεοδοσιάτη. Αυτά τα κάνουμε απάνω. Λοιπόν, ο κλάδος δεν έχει ενιαία θέση για το ωράριο, γιατί ο κλάδος δεν είναι ενιαίος. Και όσο βαθαίνει το οικονομικό χάσμα, τόσο πιο πολύ θα δυσκολεύει να λυθεί το ζήτημα. Το ωράριο έχει προεκτάσεις. Στη δυνατότητα κινητοποίησης, στη δυνατότητα ενοποίησης, στη δυνατότητα οποιασδήποτε παρουσίας και ακόμα και στη δυνατότητα εκπροσώπησης. Είναι το πιο σημαντικό θέμα. Άκουσα μία ανάλυση που παρουσίασε η κυρία Δραγανίκου σε σχέση με τους τζίρους. Να είμαστε επιφυλακτικοί. Είναι το Αυγούστου, είναι ο χειρότερος Αύγουστος μακράν στην ιστορία όλων των διανεμητικών συλλόγων, γιατί έχω μιλήσει. Δεν μπορεί να είναι ο Σεπτέμβρης στα μαλλιά, δεν έχει παραδοθεί ακόμα. Εντάξει, άσε τους υποδηλάτες τώρα. Είναι μόνο ο Αύγουστος. Είναι μόνο ο Αύγουστος, δεν είναι ενδεικτικός μήνας. Όχι ότι θα βλέπουμε μεγάλες διαφοροποιήσεις, αλλά δεν είναι ενδεικτικός μήνας ειδικά για τα χαμηλά. Γιατί είναι πολύ σημαντικό το πώς είναι κάτω από το 5 και το πώς είναι πάνω από το 5. Το 5 είναι deadline. Κατά τη γνώμη μου, δεν πρέπει να προοδευόμαστε. Το 5 ως τζίρος είναι deadline. Όταν λοιπόν μου λέει κάποιος ότι εγώ έχω σαν Πανελλήνιος 900 φαρμακεία με τζίρο ΕΟΠΗ κάτω από 5, και επειδή αυτά τα φαρμακεία προφανώς από το τζίρο του παραφαρμάκου του Μισήφα δεν νομίζω ότι μπορούν να πάρουν παραπάνω από 1.000 συνολικά. Μιλάμε δηλαδή για συνολικό τζίρο 6.000. Το πρόβλημα δεν είναι απλά σοβαρό, είναι και εγώ είμαστε. Λοιπόν, νομίζω ότι είναι πολύ μικρότερος ο αριθμός, γιατί αν δούμε επόμενους τζίρους, μένει να επιβεβαιωθεί γι' αυτό. Ελπίζω ότι θα δούμε αρκετό αριθμό από τους 800 τόσους πάνω από τα 5 καβαλημένους, ώστε να μπορούμε να λέμε ότι συζητάμε και σε πιο λογική βάση. Ποιο άλλο θέμα επίσης για αυτήν την ιστορία, τα ξέρετε? Τα μισήφα, εκεί μείναμε, στα μισήφα. Άκουσα και προσωπική και είδα και προσωπική κριτική γι' αυτό σε σχέση με την απελευθέρωση της τιμής. Καταρχήν πρέπει να καταλάβουμε ότι υπάρχει και μια στρατηγική προσέγγιση στα ζητήματα, έτσι. Υπάρχει και μια τακτική η οποία ακολουθείται. Η στρατηγική, η σωστή, λέει όντως ότι πρέπει να δίνονται διαχειρώσεις φαρμακοποιού και μόνο και με σταθερή λιανική τιμή. Οκ. Τακτικά όμως έχει δύο πράγματα να αντιμετωπίσεις. Το κανάλι διανομής και την απελευθέρωση τιμής, η οποία είναι από 1η Πρώτη του 2017. Επισήμως είναι από 1η Πρώτη του 2017. Η άλλη απελευθέρωση. Ναι. Η οποία όμως συνδέεται με αυτή την απελευθέρωση. Γιατί για να τα μπορέσει να τα κρατήσει το πρώτο συνάδελφο τι γίνεται. Όταν θα βγει στο Λιβιτσί και στον Οικονόμο, οι οποίοι θα παίξουν τον ρόλο του διαβόλου μεταξύ κοινωνίας και φαρμακοποιών, γιατί τον πολίτη δεν τον ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή μπροστά στο πρόβλημά του από πού θα το πάρει, αλλά πόσο φθηνά θα το πάρει. Και αυτό φάνηκε και με το γάλα. Έτσι. Δεν τον ενδιαφέρει το έψιλον, δεν πιάνουν τα επιχειρήματα στην πράξη. Λοιπόν, μας ενδιαφέρει να εξασφαλίσουμε σε πρώτη φάση το κανάλι και από εκεί και πέρα εκεί θα φανούμε ποιοι είμαστε ειλικρινείς απέναντι στον κλάδο, όταν θα παλέψουμε. Καταρχήν η κυρία Κότσιρα είπε κάτι σωστό. 1,2 δις, όχι για 6.000 φαρμακεία, δεν ξέρω και πόσοι θα βγάζουμε τα έξοδα φαρμακείων, είναι μέγα ζήτημα. Είναι μέγα ζήτημα. Δεν θα πούμε όμως αύξηση της φαρμακευτικής δαπάνης, τακτικά. Θα πούμε αποδέσμευση της φαρμακευτικής δαπάνης ως ανελαστικό μέγεθος από μνημονιακούς όρους. Είναι άλλο πράγμα. Αύξηση της φαρμακευτικής δαπάνης
θα έρθει ο ασφαλίτης και θα σου πει ναι, αλλά ο δικός μου μισθός μειώνεται, εσύ γιατί θες παραπάνω. Αύξηση, αποδέσμευση της φαρμακευτικής δαπάνης ως ανελαστικού μεγέθους από μνημονιακούς όρους, γιατί έχουμε ανθρωπιστική κρίση, είναι ένα εντελώς διαφορετικό πράγμα που επικοινωνιακά περνάει καλύτερα. Τα ΦΙΚ, παιδιά, είναι, μην περιμένετε 3.000, τα 3.000 δεν τα δίνουμε εμείς. Ξεχάστε τα αυτά. Και σε όποιον κάνει καναλαχείο 3.000, θα πρέπει να σκέφτεται 3.000 επί 3, 9.000 για έναν πελάτη. Έτσι. Οι ημέρες πληρωμής, επίσης, επειδή είπε η κυρία Δραγανίου, επί 3 μήνες πληρωμής. Και σας πληροφορώ ότι σαφώς τα ΦΙΚ δεν έχουν rebate. Και επειδή αυτό είναι γεγονός, προχτές εγώ ένα φορσταίο δίνω, μέχρι πρώτη νοσή έκανα 5%, η Λίλη με πήρε τηλέφωνο ότι σταματάει το 5% κανονικά, παιδιά, τρίμηνο μένα, αλλά 5% ξεχάστε. Λοιπόν, το πρόβλημα με τα ΦΙΚ αυτή τη στιγμή είναι το ότι η εταιρεία μπορεί να επιλέγει πού θα το δίνει. Αυτό είναι ένα πράγμα που πρέπει σαν Πανελλήνιος και σαν Παπακοπή να το σβήσουμε από εκεί. Δεν μπορεί καμία εταιρεία να επιλέγει. Αυτό πρέπει, το είπα και πολλές φορές, πρέπει να πάει στην Επιτροπή Ανταγωνισμού. Είναι θέμα το οποίο άπτεται του ανταγωνισμού, μπορούμε να του παίξουμε με τα δικά του όπλα. Δεν μπορεί ο παραγωγός, ο ιδιοκτήτης, να σου λέει ότι εγώ θα κανονίσω αν θα το δώσω στην Αμαλία, στον ΕΟΠΗ, στο νοσοκομείο, στον όποιον και με ποιο τρόπο. Γιατί αυτό στρεβλεύει τον ανταγωνισμό και μου αφαιρεί τη δυνατότητα να μπορέσω σαν παίκτης να παίξω με ίσους όρους. Τώρα ο κύριος από τα ΦΙΚ θα είναι μικρός, γιατί οι εταιρείες δεν θα ρισκάρουν. Και οι πληρωμές, επειδή υπάρχει ανησυχία, θα κυλάνε ομαλά. Δεν μπορώ όμως να ξέρω, αν φτάσουμε σε εκλογές, δηλαδή πιθανώς αυτό το μήνα να δείτε και μια εβδομάδα νωρίτερα πληρωμή. Πιθανώς, από τον ΕΟΠΗ. Δεν μπορώ να ξέρω όμως το τι τακτική θα ακολουθήσει ο Σαμαράς, εάν έχει πάρει δημοσκοπικά την πληροφόρηση ότι είναι τελειωμένος, αν δηλαδή θα επιλέξει να αφήσει όντως καμένη υγεία από πίσω του και στο διάστημα των εκλογών βρεθούμε με τα ταμεία χωρίς άλιο και στην κατάσταση που βρεθήκαμε το Μάιο του 2012. Και πώς ακριβώς θα λειτουργήσουμε εκεί, γιατί πιστέψτε με ότι το 2015 ή το 2016 δεν θα είναι όπως το 2012. Θα είναι πολύ πιο δύσκολα τα πράγματα. Ας ευχηθούμε να έχουμε μια σχετικά νορμάλ διαδοχή και μια κατάσταση που να μην οδηγήσει σαν την επίσκεψη που κάναμε στο λογιστήριο του κράτους τότε στις 23 Μαΐου με τον Δωράδο και τον Κούβαρη, που μας έδειξαν τα ταμεία και δεν υπήρχε ούτε σάλιο, δεν υπήρχε ούτε πενάκι. Γιατί τότε θα πούμε θα. Κάτσε τώρα να ρωτάς, θα κάνουμε σε μεταφορά το ζωή. Όταν θα φτάσουμε μέχρι εκεί, κάτσε να είμαστε καλά στην υγεία. Για το πλαφόν πες. Για το πλαφόν. Για το πλαφόν, ναι. Προσέξτε, είναι η δεύτερη ιδέα. Ναι, μισό λεπτό. Όποιος θέλει, παιδιά, θα τον ρωτήσει μετά προσωπικά. Επειδή μου είπε για το πλαφόν η κυρία Κότσερα. Το πλαφόν είναι μια δικιά μου ιδέα και δεν είναι τωρινή, είναι πολύ παλιά ιδέα. Το πλαφόν μπορούμε να το επιτύχουμε αρχικά με τη μείωση της ύλης η οποία διανύμεται ελεύθερα. Δηλαδή θα μπορούσαμε να πούμε για παράδειγμα οι συνταγές των κλινικών, ιδιωτικών και μη, οι νεφρολογικές να ξεκινήσουν να λειτουργούν σαν κλινικές πάλι. Με διανομή στους συλλόγους, τουλάχιστον στους οργανωμένους συλλόγους. Αυτό θα έδινε μια ανάσα σε πολλά φαρμακεία, υπό την προϋπόθεση βέβαια ότι μπορούν να αγοράσουν φάρμακα. Γιατί έχουμε και φαρμακεία που δεν μπορούν να αγοράσουν φάρμακα. Έτσι και εκεί ακριβώς μπλέκει και το ζήτημα. Εγώ έχω 2 κλινικές στην Πάτρα και αντιμετωπίζω με κάποια φαρμακεία, γκρίνει από το φαρμακείο, γκρίνει από την υπηρεσία, γιατί τα έχει κρατήσει συνταγές, δεν πάει τα φάρμακα και μπλέκεται πολύ το ζήτημα. Τώρα που τα δίνουν οι κλινικές. Οι κλινικές, κοίταξε, τα δίνουν κανονικά ελεύθερα. Έχει απογράψει ο ναι. Εγώ έχω κρατήσει απλώς 2 κλινικές από ένα γεροκομείο που συνεργάζονται και από μια άλλη ιδιωτική, οι οποίες διανύμονται μέσω συλλόγου. Το πλαφόν, παιδιά, δεν μπορεί να είναι χαμηλό. Για να γίνει αποδεκτό από τον κλάδο, δεν μπορεί να είναι χαμηλό. Το πλαφόν, αν μπορούμε να ελπίσουμε ότι θα περάσει, πρέπει να κοιμαθεί μεταξύ 35 και 40.000 με τις τωρινές τιμές. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν είναι πλαφόν. Δεν πλαφόν. Εγώ σας λέω τι μπορεί να γίνει, δεν συνηθίζω να λέω πράγματα που αρέσουν, συνηθίζω να λέω πράγματα που γίνονται. Είτε γίνομαι αρεστός, είτε δεν γίνομαι. Όχι, δεν υπάρχει, δεν είναι. Ένα πλαφόν το οποίο
το οποίο θα φτάσει στο βάθος που άκουσα. Υπάρχουν 3.000 επιχειρήματα που θα ανατρέψουν την πραγματοποίησή του, λογικότατα, και δεν θα προχωρήσει τίποτα. Αν θέλουμε να προχωρήσει, προσέξτε, είναι στρατηγικά, είναι καλό να βάζεις ένα θεσμό να λειτουργεί. Δεν έχει νόημα. Μεγάλο νόημα. 60 φαρμακεία δεν κάνουν 80. Εάν δεν είναι 69, είναι πάνω από 60. Η Εμαλία τα έβγαλε προηγουμένως. Εάν σου βάλει 35.000 είναι 60 φαρμακεία, τι να σκορίσει. Πόσα φαρμακεία είναι? Πόσα φαρμακεία είναι πάνω από 35.000 φαρμακεία? Και προστίθεται σε αυτά όλοι οι επόμενοι. Οι οποίοι είναι πόσοι? Πρέπει να είναι 2.000. Όχι, όχι, δεν είναι. 2.000 φαρμακεία. Παιδιά, 2 λεπτά. Παιδιά, 2 λεπτά. Καλό είναι να μιλάμε με στοιχεία, να μην λέμε πράγματα. 60 είναι 80 με... Φανταστείτε ότι θα έχεις απέναντι σου 2.000 φαρμακεία που θα σου πούνε το πολύ απλό. Εγώ γιατί δεν θέλω να σου δώσω το δικό μου παλάτι. Τι να το απαντήσεις? Επειδή δεν βγαίνω. Μη βγαίνει, σου λέει. Χαίστηκα. Τι να απαντήσεις, εσύ πείτε. Να μιλάμε λογικά. Το σωστό είναι να περάσουμε την ιδέα στον κλάδο, να την καθιερώσουμε. Εδώ χάσαμε και τις κλινικές. Μπορούμε να καθιερώσουμε 2 πράγματα, να τα ξαναεπαναφέρουμε έστω και σε πλατιασμένη μορφή. Και συν το χρόνο να μπορέσουμε να βάλουμε να δουλέψουμε με καλύτερους όρους. Περιμένετε δηλαδή ότι την άλλη μέρα, εκεί που έκανες 6.000, θα ανοίξει την πόρτα με το κλινί και να κάνεις 12. Αυτό περιμένετε. Δεν υπάρχει περίπτωση, ξεχάστε. Περιμένετε ότι θα βγει ο ΣΥΡΙΖΑ και την άλλη μέρα θα πάει από το 1 στα 2. Ξεχάστε. Περιμένετε ότι επειδή βγήκε ο Λουράντος με όποιες μαζί του θα λύσει το κρεμμύδι που έχει κάνει ο κ. Θεοδοσιάδης εδώ και μαζί με τον Βαρδανά εδώ και 50 χρόνια. Ξεχάστε. Θέλουν υπομονή και χρόνο όλα αυτά. Και το κυριότερο συνεργασία. Αυτά. Άλλος συνάδελφος που θέλει να πάρει το λόγο. Ερωτήσεις στον Ανδρέα μετά προσωπικά. Συγγνώμη.